Σκύψτε. Έχεις πάρει αυτό που είναι. Ο Γιάννης δεν έχει πάρει από το κρύο. Ένα φίλο. Καλή ήταν, είδες. Μπράβο, μπράβο Γιάννα. Έλα, πάτε για το κάτω. Όχι, την άρπαξε τώρα. Έλα, Νίκο. Την άρπαξε, Νίκο, τρως. Η άμυνα. Αυτό. Τι κάνει. Μούρεσε. Ναι, αλλά ο Νίκος μου έχει πέσει και πόλη, έχει πέσει και τένις, είναι κουρασμένος. Μια πόδος. Νίκο, πρέπει να χοροπηδάς κιόλας. Όπα, σοβαρή. Δεν έχει πώς. Ίσως δεν το κάνεις. Να σου πει το έτσι κάνει πίσω πιάνει. Άμα βάζεις τα χέρια κοντά και τραβήξεις πίσω, βέρχεται και αυτός πίσω. Είναι χορευτή. Ανάλογα που είναι. Και μετά έτσι. Δεν το κάνεις. Έλα, Νίκο. Τα κάτσε, δεν ξέρω κρασάκι, ρε. Έλα κοντά είσαι. Δεν έρχεται κοντά. Πάμε λίγο. Κάτω μια άλλη. Να γελείς. Άλλη μια. Ούτως ο πούστης δεν πέφτει. Πιο ψηλά ρε. Για αλλιώς. Κουράζω πολύ. Η εταιρεία. Ένα μήνα δεν πεις ψηλά. Λοιπόν, παιδιά, εγώ είμαι καλεσμένος.